Με τον Βασίλη Κωστέτσο δεν γνωριζόμαστε, δεν έχουμε μιλήσει ποτέ, δεν υπογράψαμε κανένα συμβόλαιο, δεν κάναμε καμία συμφωνία ούτε προφορικά. Δεν έχω πάει ποτέ στα ατελιέ του, δεν έχω δοκιμάσει, δεν έχει πάρει ποτέ τα μέτρα μου. Και μου λέει θα πει τώρα δεν ξέρουν τα μέτρα της, ας πούμε, και με έχουν προσβάλει αφάνταστα. Πρέπει να πω ότι με τον κύριο Κωστέτσο δεν είχαμε ποτέ καμία επαφή. Δεν γνωριζόμαστε. Δεν έχουμε πει ούτε γεια. Ξεχνάει ότι την ξέρω από τη Μήνος, από το 1990, όταν είχε έρθει να πάρει ρούχα μου. Όταν μου έφερε τα ρούχα δεν ήξερα καν ποιανού σχεδιαστή ήτανε. Το έμαθα κι εγώ από την τηλεόραση όπως κι εσείς. Και μου έχει δημιουργήσει αυτή η γυναίκα η κακιά τρομερά προβλήματα προσωπικά. Με όλα αυτά τα ψέματα που λέει. Όλες αυτές τις μοδίστρες οι γυναίκες οι οποίες τόσους μήνες ράβουνε. Δεν μπορώ να συνεχίσω, λυπάμαι πάρα πολύ. Το σκυλάκι μου, το οποίο έχει δημιουργηθεί απίστευτα προβλήματα και κάνει με του συνέχεια. Καταλαβες, έχω κι εγώ σοβαρά προβλήματα. Το σκυλάκι μου, το οποίο έχει δημιουργηθεί απίστευτα προβλήματα και κάνει με του συνέχεια. Είναι άσχημο καταρχήν το ότι βρίσκομαι εγώ σε αυτή τη θέση αυτή τη στιγμή, σε ένα αεροδρόμιο, βράδυ, με περιμένει ο γιος μου στο σπίτι που έχει να με δει μια εβδομάδα και κάθομαι να ασχολούμαι με πράγματα για τα οποία δεν φέρω καμία ευθύνη. Χρησιμοποίησε το γιο της, ότι ο γιος της το ξέρει, έτσι, και μπορεί να το εξηγήσει. Το ξέρει κάποιους μήνες. Στο σκυλί μου, στο παιδί μου, εμένα, ποιος θα το εξηγήσει? Το σκυλί δεν μπορεί να καταλάβει. Βλέπει το αφεντικό του, τον μπαμπά του, ο οποίος είναι εκνευρισμένος, κλαίει, σε μια κατάσταση αλόφρονη, ας πούμε, εδώ και μια εβδομάδα, και τι να το εξηγήσει αυτόν? Τον βλέπω εγώ, αυτό το οποίο το θεωρώ παιδί μου, να τρέχει στα τρελό, να εισπράττει όλη την αρνητική ενέργεια αυτή, να κάνει εμετό και να είναι σε μια τρελή κατάσταση. Αν πάθει κάτι, έτσι, δεν θα μπορέσει να το ξεπληρώσει, κυρία Βρυδίκη, αυτό το πράγμα. Ούτε ο κύριος Κοριαλάς, ούτε ο κύριος Καρατζάς.